Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς παρουσίασης των δολωμάτων της μάρκας Libra Lures. Ονομάζομαι Hubert και ακριβώς εδώ θα σας παρουσιάζουμε όλα τα δολώματά μας. Τις βασικές μεθόδους αρματώματος, καθώς και το πώς συμπεριφέρονται στο νερό. Ξεκινάμε. Ο πρωταγωνιστής αυτού του επεισοδίου θα είναι ένα ακόμη δόλωμα από τη σειρά Predator και συγκεκριμένα το έμβριο Shad. Το έμβριο Shad δημιουργήθηκε για να ψαρεύεται πέρκες, ζάντερ ή και λούτσους. Μου είχε αποδώσει επίσης σε πέστροφες, αλλά τελευταία, κατά τη θερινή περίοδο, οι κέφαλοι επιτίθενται πολύ καλά σε αυτό το δόλωμα. Εδώ έχουμε το Kraken Shad σε χρώμα Hot Yellow και εδώ το Hot Orange Embryo Shad. Βλέπουμε εδώ ότι αυτό το δόλωμα διαφέρει κυρίως επειδή έχει μια ειδική πάχυνση στην περιοχή της κοιλιάς. Αυτή είναι μια σημαντική αλλαγή, καθώς χάρη σε αυτό πετυχαίνουμε εντελώς διαφορετική κίνηση του δολώματος σε σύγκριση με το Kraken. Το έμβριο Shad, επειδή έχει αυτή την πάχυνση στην περιοχή της κοιλιάς, συμπεριφέρεται εντελώς διαφορετικά πάνω στο καλάμι. Τι εννοώ με αυτό? Θα οδηγήσετε αυτό το δόλωμα και θα νιώσετε αμέσως πώς αυτή η σιλικόνη δουλεύει μέσα στο νερό. Υπάρχει σίγουρα πιο έντονη δράση του δολώματος εδώ και θα το καταλάβετε ακόμα και στα καλάμια σας. Τη στιγμή που θα το οδηγείτε με σταθερό ρυθμό, μαζεύοντάς το, δηλαδή με τον τρόπο που μερικές φορές αποδεικνύεται ο πιο αποτελεσματικός στο νερό. Επιπλέον, αυτή η σιλικόνη θα συμπεριφέρεται εντελώς διαφορετικά κατά την πτώση, κάτι που θα δείτε σε λίγο. Το έμβριο Shad διατίθεται αυτή τη στιγμή σε 9 χρώματα και 2 μεγέθη, 2 και 3 ίντσες. Επιπλέον, ακριβώς επειδή έχουμε πλευστό υλικό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια ευρεία γκάμα αρματωμάτων, ώστε να προσαρμοστούμε ακόμη και στα πιο απαιτητικά αρπακτικά. Και το ωραίο είναι ότι όλα τα δολώματα της σειράς Predator είναι εμποτισμένα με άρωμα ψαριού, το οποίο αυξάνει σημαντικά την αποτελεσματικότητά μας στο νερό. Σε λίγο θα σας δείξουμε τις βασικές μεθόδους αρματώματος και πώς συμπεριφέρεται αυτό το δόλωμα μέσα στο νερό. Και εδώ έχουμε ήδη αρματωμένο το έμβριο Shad Prionin John σε χρώμα Hot Yellow. Ο πιο βασικός τρόπος ψαρέματος με σιλικόνες, δηλαδή jig head, όπως λένε, βύθισμα, τίναγμα και έτσι όλη τη ζωή. Όχι απαραίτητα, γιατί το ωραίο με αυτό το δόλωμα είναι ότι μπορούμε να το παρουσιάσουμε και με ομοιόμορφη ανάκτηση, πετυχαίνοντας έτσι ικανοποιητική, αλλά κυρίως αποτελεσματική κίνηση. Δείτε πώς συμπεριφέρεται μέσα στο νερό. Η δεύτερη μέθοδος αρματώματος είναι το Nedrig, δηλαδή μια επίπεδη μολυβένια κεφαλή, την οποία τοποθετούμε στον βυθό ώστε τα νοχελικά αρπακτικά, ιδιαίτερα κατά την φθινοπορεινή χειμερινή περίοδο ή και στις αρχές της άνοιξης, να μπορούν να επιτεθούν άνετα σε ένα τέτοιο δόλωμα. Εδώ έχουμε ένα αρματωμένο έμβριο Shad Prionin John σε χρώμα 003. Σε λίγο θα δούμε πώς ακριβώς αυτό το δόλωμα παρουσιάζεται όταν τοποθετείται στο βυθό. Η τρίτη μέθοδος που θέλω να σας δείξω σήμερα είναι η κλασική τσεμπουράσκα, δηλαδή μια μέθοδος που πιθανότατα είναι γνωστή στους περισσότερους από εσάς. Σε λίγο θα δούμε πώς δουλεύει το μικρότερο έμβριο Shad, δηλαδή 2 ίντσες σε χρώμα 020 Electro.
Και πρέπει να παραδεχτώ ότι είναι μια απίστευτα αποτελεσματική μέθοδος αρματώματος, γιατί το έχω διαπιστώσει ο ίδιος κατά τη διάρκεια του προσωπικού μου ψαρέματος. Να θυμάστε επίσης ότι χάρη στο γεγονός ότι έχουμε εδώ ένα επιπλέον υλικό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορες μεθόδους αρματώματος, όπως το drop shot ή το πλάγιο σύρσιμο Carolina Rig, Tokyo Rig. Αλλά για όλα αυτά, αν χρειάζεστε περισσότερες πληροφορίες, ακόμα και για το πώς να αρματώνετε, μπορείτε να διαβάσετε στον κατάλογό μας στην ιστοσελίδα libralures.com. Εκεί θα δείτε πώς να αρματώνετε και πώς ακριβώς φαίνονται αυτά τα δολώματα όταν είναι αρματωμένα. Και τώρα ας δούμε πώς κινείται το μικρότερο έμβριο πάνω σε κεφαλή τσεμπουράσκα. Δεν υπάρχει λόγος να το κρύβουμε, η Libra Lures συνδέεται κυρίως με τα βαζάκια, μέσα στα οποία θα βρείτε τα σκουλικοειδή δολώματά μας που προκαλούν αναστάτωση στα νερά της πέστροφας, αλλά επίσης πιάνουν εντυπωσιακές κέφαλους, λιαζιά ή και μπριζάνες. Αντίθετα, από τη σειρά Predator έχουμε για εσάς αυτά τα πρακτικά blister, στα οποία θα βρείτε διάφορα από τα δολώματά μας της σειράς Predator. Εδώ συγκεκριμένα έχω το Embryon Shad σε μέγεθος 3 ιντσών και σε αυτή τη συσκευασία θα βρείτε 8 από τα δολώματά μας. Ενώ στο μέγεθος των 2 ιντσών θα βρείτε 10 τέτοια λαστιχένια δολώματα. Επιπλέον αξίζει να αναφέρουμε ότι τα καταστήματα έχουν τη δυνατότητα να πωλούν τα δολώματά μας και μεμονωμένα. Χάρη σε αυτό μπορείτε να συνθέτετε εύκολα τα δικά σας σετ, ώστε να έχετε πάντα μαζί σας όταν βρίσκεστε στο νερό ό,τι θεωρείτε απαραίτητο για να ψαρέψετε μεγάλα πέρκες, λούτσους ή και ζάντερ. Και αν χρειάζεσαι περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα δολώματά μας και τις μεθόδους αρματώματός τους, επισκέψου την ιστοσελίδα www.libralures.com. Εκεί θα βρεις τον ενημερωμένο κατάλογό μας, στον οποίο περιγράφουμε όλα τα δολώματά μας. Αυτά που είναι ήδη διαθέσιμα, καθώς και εκείνα που σύντομα θα κυκλοφορήσουν. Επιπλέον, ρίξε μια ματιά στη σελίδα μας στο Facebook, το Instagram και το TikTok. Θα μας βρεις σχεδόν σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ώστε να λαμβάνεις όλες τις πληροφορίες σχετικά με τα δολώματά μας και τα νέα προϊόντα που ετοιμάζουμε για εσένα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο